Καλημέρα, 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 μάλλον καλησπέρα. Δευτέρα σήμερα, 7 Δεκεμβρίου. Εδώ είμαστε λοιπόν στο laikoura.gr. Καλά να περνάτε όπου και αν είστε, όπου και αν βρίσκεστε, φυσικά, ό,τι και αν κάνετε. Έφυγε η Σοφία. Έφυγε η Σοφία, πήγε σε άλλη περιοχή. Έρχεται ο Τηλέμαχος. Τα χιόνια, πώς λένε, είδαμε και μία άσπρη μέρα στην Ιμαθία. Ωραία τα χιονάκια πάντως, δεν μπορούμε να πούμε. Είναι μία χαρά των παιδιών, αλλά και να μην κρυβόμαστε, και εμάς μας άρεσε, άσχετα που υπήρχαν κάποιες δυσκολίες. Και αυτές οι δυσκολίες ήταν αρκετές. Και μιλάω για τον Δήμο της Βέρειας. Ο κόσμος αντιμετώπισε κάποια σοβαρά προβλήματα. Ο δημοτικός μηχανισμός πιάστηκε στον ύπνο. Αλλά εντάξει, τα καταφέραμε. Ήταν τυχεροί, ήμασταν τυχεροί που δεν χιόνισε παραπάνω, γιατί θα γινόταν ένας πανικός. Και με τα χιόνια δημιουργήθηκαν όχι μόνο προβλήματα στην διάρκεια του χιονιού που δεν μπορούσαν να περπατήσουν ο κόσμος. Εντάξει, και κάποιοι όπως και εγώ και κάποιοι άλλοι έπρεπε να βάλουμε και αλυσίδες, να λέμε και τα πράγματα και πώς είναι. Αλλά τα μηνύματα που δεχόμασταν εδώ στο laikoura.gr ήταν τόσα πολλά που μας έλεγαν οι αναγνώστες τα προβλήματά τους. Θεωρήσαμε ότι όταν ένας αναγνώστης σε στέλνει ένα κείμενο, σε τιμάει καταρχήν που σε διαβάζει, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε τιμάει που σε διαβάζει ένας αναγνώστης, και φυσικά δημοσιεύαμε τα προβλήματα, τα όσα προβλήματα αντιμετώπιζε ο Δήμος της Βέρειας. Όπως δημοσιεύαμε και ήμασταν οι πρώτοι που είπαμε μπράβο στα παιδιά του Δήμου της Βέρειας, τα δύο συνεργεία του Δήμου της Βέρειας που προσπαθούσαν να κρατήσουν την πόλη ανοιχτή. Αλλά θα ήταν υποτιμητικό όταν ένας αναγνώστης σε στέλνει ένα κείμενο, ένα αρθράκι για το πρόβλημα που αντιμετωπίζει, ότι ο Δήμος δεν σηκώνει τα τηλέφωνα ή οτιδήποτε, είναι υποτιμητικό να μην βάλεις την ανάρτηση που σου στέλνει. Πιστεύω μέχρι εδώ να συμφωνείτε. Όπως κάποιοι στείλαν αναγνώστες ότι συγχαρητήρια για τον Δήμο της Βέρειας, και αυτό αν δεν το βάζαμε θα ήταν υποτιμητικό. Έτσι δεν είναι? Τι έγινε λοιπόν σε όλο αυτό το πρόβλημα με τα χιόνια? Εμείς βάλαμε 4-5 αναρτήσεις ότι οι αναγνώστες μας λένε αυτό και αυτό, χτυπούσαν τηλέφωνα συνέχεια, και ό,τι μας έλεγαν εμείς το γράφαμε. Έτσι πρέπει να κάνει ένας δημοσιογράφος, κατά την άποψή μου. Τις καταγγελίες να τις δημοσιεύει, και αν πραγματικά ο Δήμος της Βέρειας θύχτηκε ή βγάζει μία απάντηση, ή χτυπάει τηλέφωνο τον δημοσιογράφο και τον λέει ότι δεν ισχύει, κατέγραψε την δήλωση την οποία θα σου πω, να ακουστεί και η άλλη άποψη. Έτσι ορίζει η ηθική, όπως θέλετε πέστε το. Αλλά ο Δήμαρχος της Βέρειας όχι μόνο δεν έκανε αυτό. Ακούστε λοιπόν τι έκανε ο Δήμαρχος της Βέρειας. Αυτό το καλό παιδί, όταν κυκλοφορεί στην πιάτσα της Βέρειας και πάει σε πανηγύρια και σε γάμους και βαφτίσια και σε μνημόσυνα, δεν τον γνωρίζει κανείς πέρα από αυτό. Έχει άξιους συνεργάτες ίσως, και τον βγάλαν και δήμαρχο. Ακούστε λοιπόν τι έκανε το καλό παιδί ο Δήμαρχος της Βέρειας. Γιατί πρέπει να τα πω, γιατί έγινε ολόκληρος δώρος
στην Βέρεια για το συγκεκριμένο θέμα. Ο Δήμαρχος της Βέρειας λοιπόν, αντί να απαντήσει στον δημοσιογράφο ως όφιλε, να πει ο Αρτέρα, αδερφέ, ξέρεις, αυτά που γράφεις δεν ισχύουν. Γιατί στο κάτω-κάτω, το ξαναλέω, αναγνώστες μας έστελναν μηνύματα και εμείς οφείλαμε να τα δημοσιεύσουμε. Όπως αναγνώστες μας στέλναν μηνύματα και μας έλεγαν μπράβο στο Δήμο της Βέρειας και οφείλαμε να τα δημοσιεύσουμε. Ο Δήμαρχος λοιπόν της Βέρειας τον κακοφάνηκε τόσο πολύ που μετά τα φώτα ήρθε σε μια καφετέρια εκεί που πίναμε καφέ με τη σύντροφό μου και πήγε πίσω σε μια άλλη παρέα που ήταν κοινή μας γνωστή. Πέρα που δεν είπε και χρόνια πολλά στην παρέα, κατευθείαν πήγε, τους είπε, καλά αυτόν τον βλάκα, λέει, τι τον κάνετε παρέα και δεν τον διώχνετε από το μαγαζί. Ακούστε τώρα λοιπόν επίπεδο δημάρχου. Γιατί ο δημοσιογράφος έγραψε για τα χιόνια. Και εγώ θα σας πω ότι ο δημοσιογράφος μπορεί να έκανε και λάθος, ρε παιδί μου, να δημοσίευσε τα σχόλια των αναγνωστών. Όταν έπαιρναν τηλέφωνο εδώ στο laikoura.gr και μου έλεγε η άλλη, θέλω να βγω στον αέρα τώρα, τους παίρνω τηλέφωνο και δεν το σηκώνουν. Δεν υποτιμάς τον αναγνώστη σου αν δεν βάλεις τα μηνύματα. Ο δήμαρχος της Βέρειας λοιπόν του κακοφάνηκε τόσο πολύ που γελούσαν και τα σκαμπό και όλοι εκεί μέσα γελούσαν. Πήγε, έπιασε την παρέα και λέει τον ιδιοκτήτη του μαγαζιού. Το λέει, αυτόν εδώ πέρα τι τον κρατάς και δεν τον διώχνεις από το μαγαζί. Καταλάβατε τι γίνεται τώρα. Επίπεδο ενός δημάρχου ο οποίος θέλει να ξαναείναι δήμαρχος. Αυτό είναι άλλο θέμα που θα το συζητήσουμε στην πορεία. Δήμαρχε, όταν σε δίνουμε βήμα, όλα τα 5 χρόνια σε δώσαμε βήμα, ήμασταν όλα καλά. Όταν έκανες τις στραβές και προσπαθούσαμε να σε καταλάβουμε, ήταν όλα καλά. Όποιος δηλαδή έγραφε κατά σου είναι εχθρός σου ή ταρπάζουν. Έτσι βγήκαν κάποια τσιράκια του Βοριατζίδη και γράφουν από κάτι ότι ξέρεις τι, τον πλήρωσε ο ένας, τον πλήρωσε ο άλλος για να γράφει κατά του Βοριατζίδη. Καταλάβατε, εσάς τους αναγνώστες που με στείλατε μήνυμα ότι είσαστε απεκλεισμένοι, σας πλήρωσαν οι αντίπαλοι του Βοριατζίδη να βγείτε και να πείτε ότι ο Δήμος της Βέρειας είναι καθαρός. Και έρχεται ο Δήμαρχος λοιπόν, λέει το συνυποψήφιό του που έχει την καφετέρια, που τον έχει υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο, του λέει τι δεν τον διώχνεις αυτό το βλάκα και τον κάνατε παρέα. Ομοί παρέμβαση του Δημάρχου της Βέρειας σε υποψήφιό του να διώξει δημοσιογράφο από το μαγαζί του γιατί έγραψε για τα χιόνια. Καταλάβατε που πάμε να μπλέξουμε, τι μπλέξαμε. Δηλαδή αν ήμασταν σε άλλες εποχές θα μας εκτελούσαν επειδή γράψαμε το αυτονόητο. Επειδή γράψαμε κάτι, σηκώσαμε τη μύτη απέναντι στον Δήμαρχο της Βέρειας. Σηκώσαμε τη μύτη απέναντι στον Δήμαρχο της Βέρειας. Και αν ήμασταν σε άλλες εποχές, ο συγκεκριμένος θα μας εκτελούσε. Όταν λες τον υποψήφιό σου που τον έχεις στο ψηφοδέλτιό σου, στην παρέα όλοι, εκεί θέλετε να σας αναφέρω και τα ονόματα. Να σας τα αναφέρω. Γιάνγκουγκλου, Μεϊμαρίδης, Σακαλής, Καρατζιούλα, ο άντρας της, 3-4 άτομα, 5. Ασλάνογλου, Διαμάντης, ήταν σε εκεί στην παρέα. Και ένας ολόκληρος δήμαρχος Βέρειας ασχολείται με ένα δημοσιογράφο και λέει τι δεν τον διώχνετε αυτό το βλάκα. Τώρα πέστε μου εσείς αν είναι επίπεδο δημάρχου αυτό. Και εγώ σας λέω ότι ο δημοσιογράφος ίσως μπορεί να έκανε και λάθος.
γιατί δημοσίευσε τα σχόλια, λέμε, που δεν ήταν λάθος. Οφείλεις, κύριε Δήμαρχε, να απαντήσεις γραπτός ή να παρέμβεις στο μέσο που εργάζεται ο δημοσιογράφος, και αν δεν βάλει τη δήλωσή σου, τότε είναι βλάκας, πραγματικά. Αλλά ενός, ένα επίπεδο ενός δημάρχου που έρχεται να πιει καφέ μετά τα Θεοφάνεια και βρίσκεται το συγκεκριμένο δημοσιογράφο εκεί, καταρχήν το λες χρόνια πολλά για τυπικούς λόγους, για να φανείς σε ανωτερότητα, λες χρόνια πολλά στους άλλους και δεν επιτίθεσαι την παρέα όλη και τους λες τι κάνετε παρέα με αυτόν. Γελάει στην κυριολεξία όλη η Βέρεια με το επίπεδο αυτού του ανθρώπου, ο οποίος θέλει να είναι δήμαρχος. Και το ξαναλέω, αν ήμασταν σε άλλες εποχές, επικατοχή ή οτιδήποτε, ο συγκεκριμένος άνθρωπος, όπως στη Νότια Κορέα, Βόρεια Κορέα, ποιος είναι αυτός ο Κιμ Γιονγκ Γιάν, θα μας εκτελούσε. Καταλάβατε πού πάμε να μπλέξουμε και πού μπλέξαμε? Ακόμα και οι υποψήφοι του δημοτικοί σύμβουλοι, δεν θέλω να αναφέρω τα ονόματα, μας είπαν ότι ο δήμαρχος ήταν απαράδεκτος εχθές. Οι ίδιοι υποψήφοι δημοτικοί του σύμβουλοι. Επίσης, οι ίδιοι που βρισκόταν εκεί δεν τον έδωσε κανένας δίκαιο. Ούτε ο ίδιος ο καταστηματάρχης που τον ζήτησε ο μη παρέμβαση να με βγάλει από το μαγαζί έξω. Το λες, τι λες, τι, κύριε Δημαρχή, είναι σοβαρά πράγματα αυτά? Να βγάλω εγώ πελάτη έξω από το μαγαζί? Έμειναν κόκαλο όλοι με τη συμπεριφορά αυτού του ανθρώπου. Και το ξαναλέω, εγώ έβαλα τα σχόλια των αναγνωστών και τίποτα παραπάνω. Τα σχόλια των αναγνωστών, όπως σχόλια για που ήταν αποκλεισμένη η Βέρεια, όπως και τα συγχαρητήρια που έδιναν στη Δημοτική Αρχή. Αυτό οφείλει να κάνει ένας δημοσιογράφος. Και έβαλα και τα κατά και τα υπέρ του Δήμου. Αλλά τα κατά που έβαλα για τον Δήμαρχο, θεώρησε ότι πρέπει να προπυλακίσει, να κάνει bullying τον δημοσιογράφο και να παρέμβει στην παρέα του να μην τον κάνουν παρέα. Δεν μιλάω για τα τηλέφωνα που παίρνουν εκεί πέρα όλοι υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι, παρέμβαση σε καταστηματάρχες και να λένε σημάζεψέ τον αυτόν, σημάζεψέ τον εκείνον. Και να σε λέει ο άλλος, τι θα το κάνω εγώ, ρε Δήμαρχε? Μα εσύ τον έχεις διαφήμιση. Τι είναι αυτά? Έτσι θα πάρετε τις εκλογές με εκβιασμό? Κάντε τον τίμιό σας αγώνα. Προχωρήστε μπροστά. Δείξτε το έργο σας. Και αν πραγματικά έχετε κάνει έργο, οφείλει ο κόσμος να σας ξαναψηφίσει. Δεν ακούει ο άλλος το λαϊκούρα ή τον κάθε λαϊκούρα. Ο κόσμος βλέπει. Αν έχεις προσφέρει, Δήμαρχε, πραγματικά έργο, να είσαι σίγουρος ότι θα είσαι ο επόμενος δήμαρχος. Με εκβιασμούς δεν παίρνεις το Δήμο. Και σταμάτα να κάνεις παρεμβάσεις σε επιχειρηματίες, σε δουλεύουν όλοι. Σταματήστε το αυτό το πράγμα δηλαδή. Σταματήστε αυτό το πράγμα δηλαδή να παίρνετε επιχειρηματίες τηλέφωνο για να εκβιάσουν τον δημοσιογράφο. Δεν σας τιμά. Με εκβιασμού, σας το ξαναλέω, δεν παίρνετε τον Δήμο. Αν έχετε κάνει έργο πραγματικό, να είστε σίγουροι ότι θα σας ψηφίσει ο κόσμος. Αν δεν έχετε κάνει έργο, θα σας καταψηφίσει. Τα αναφέρω όλα αυτά γιατί πραγματικά έγινε ένας δώρος και ήθελαν να μάθει ο κόσμος το τι έγινε. Και για να τελειώνω, και αν θέλει ο Δήμαρχος το δίνω βήμα, εδώ και τώρα στο ραδιόφωνο μου σε ανοιχτή ακρόαση, όποτε θέλει, ό,τι ώρα θέλει, όποτε θέλει, το ξαναλέω, και ό,τι ώρα θέλει, να μας διαψεύσει σε αυτά που λέμε. Να μας διαψεύσει σε αυτά που λέμε. Τον δίνω ανοιχτή γραμμή να μιλήσουμε οι δυο μας.
όχι με ψέματα, όχι με εκβιασμούς. Εγώ ό,τι έγινε χθες το λέω εδώ στο ραδιόφωνο του laikoura.gr. Καλό λοιπόν τον Δήμαρχο ότι αν δεν έχουν γίνει αυτά, να βγει εδώ, εγώ τον δίνω βήμα να τα ηχογραφεί και αυτός και εγώ, αν δεν έγιναν έτσι τα πράγματα, να τα ηχογραφεί και αυτός και εγώ, για να μην νομίζω ότι θα κόψω κάτι, και να τα μεταδώσω στον αέρα. Καλησπέρα σας.